Ας δούμε πώς αποθηκεύουμε στο Audacity. Κάνουμε μια πρόχειρη ηχογράφηση. Αν ρωτήσουμε τους ντόπιους πώς λέγεται αυτό το σχολείο, οι περισσότεροι θα σου απαντήσουν τουρκικό. Γιατί? Αν πατήσουμε αρχείο αποθήκευση έργου, αυτό που θα αποθηκεύσουμε θα είναι ένα αρχείο με επέκταση AUP, που μπορεί να αναπαραχθεί μόνο μέσα από το περιβάλλον του Audacity και πουθενά αλλού. Ας ολοκληρώσουμε τη διαδικασία. Σώζουμε το έργο στην επιφάνεια εργασίας και το ονομάζουμε ερώτηση και κλείνουμε το Audacity. Αν προσπαθήσουμε αυτό το αρχείο να το ανοίξουμε με κάποια εφαρμογή αναπαραγωγής ήχου, για παράδειγμα εδώ με το Windows Media Player, θα δούμε ότι εμφανίζεται μήνυμα σφάλματος που μας εξηγεί ότι δεν είναι δυνατή η αναπαραγωγή του αρχείου. Το συγκεκριμένο αρχείο ανοίγει μόνο μέσα από το Audacity, όπως συμβαίνει τώρα που πατήσαμε διπλό κλικ στο εικονίδιό του. Πατώντας αποθήκευση έργου, ουσιαστικά έχουμε σώσει το έργο που έχουμε κάνει στο Audacity με όλες τις επεξεργασίες που έχουν γίνει και είμαστε σε θέση μελλοντικά να το ανοίξουμε αυτό το αρχείο ξανά για να συνεχίσουμε τη δουλειά μας και να κάνουμε και άλλες αλλαγές και επεξεργασίες. Αν θέλουμε όμως να βγάλουμε ένα αρχείο ήχου που να μπορεί να παίξει σε οποιοδήποτε πρόγραμμα αναπαραγωγής ήχου, όπως το Windows Media Player που δοκιμάσαμε προηγουμένως, τότε ακολουθούμε διαφορετική διαδικασία. Από το μενού Αρχείο επιλέγουμε Εξαγωγή και διαλέγουμε το format του αρχείου ήχου που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Μπορούμε να κάνουμε εξαγωγή σε MP3 αν θέλουμε ένα αρχείο ήχου με ικανοποιητική ποιότητα ήχου και μικρό μέγεθος. Ή εξαγωγή σε WAV αν θέλουμε ένα αρχείο ήχου με πολύ καλύτερη ποιότητα ήχου αλλά μεγαλύτερο μέγεθος. Ας κάνουμε εξαγωγή ως MP3. Αφού δώσουμε το επιθυμητό όνομα, ερώτηση 2, πατάμε αποθήκευση, εκτός και αν θέλουμε να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις σε σχέση με το format που χρησιμοποιούμε, δηλαδή το MP3. Συνήθως αφήνουμε τις προεπιλεγμένες ρυθμίσεις και πατάμε απευθείας αποθήκευση. Στο τελευταίο πλαίσιο διαλόγου μπορούμε να δώσουμε κάποιες πληροφορίες για το αρχείο ήχου που δημιουργήσαμε, τα λεγόμενα μεταδεδομένα, όπως παραδείγματος χάριν ποιος είναι ο καλλιτέχνης και ποιος ο τίτλος του κομματιού κλπ. Μπορούμε να παραλείψουμε αυτές τις επιλογές και να πατήσουμε εντάξει για να ολοκληρωθεί η εξαγωγή του αρχείου. Πλέον έχουμε ένα αρχείο που μπορεί να αναπαραχθεί από τα προγράμματα αναπαραγωγής ήχου. Κλείνουμε το Audacity και δοκιμάζουμε να αναπαράγουμε το αρχείο που έχουμε κάνει εξαγωγή στην επιφάνεια εργασίας. Αν ρωτήσουμε τους ντόπιους πώς λέγεται αυτό το σχολείο, οι περισσότεροι θα σου απαντήσουν τουρκικό. Γιατί? Βλέπουμε ότι γίνεται κανονικά η αναπαραγωγή, επομένως έχουμε να κάνουμε με ένα αρχείο ήχου.